παλαιότερους χρόνους. Έχουμε επανειλημμένες προσπάθειες για την ίδρυση ρουμανικού σχολείου στην Άουσα, επανειλημμένες προσπάθειες με χαρακτηριστική αποτυχία. Σε αντίθεση με τη Βέρεια, όπου η παρουσία του σχολείου ήταν διαχρονική. Από την πρώτη ίδρυσή του μέχρι το 46-47. Να το κάνω τώρα. Στριλιό. Δηλαδή, πότε δίδθηκε τα ρουμάνικα σχολεία στη Βέρεια? Πάμε πολύ μακριά από την κουβέντα που έχουμε, που είναι η επανάσταση της Νάουσας. Δηλαδή, μην το κυλήσουμε. Εγώ νομίζω ότι είναι μετά στη δίκη του Βουκουρεστίου ότι είδε το σχολείο στη Βέρεια. Όχι, κάνετε λάθος. Η ίδρυση των σχολείων υπήρχαν από παλαιότερα. Πόσο παλαιότερα? Ήδη από το 1881. Και πιο μπροστά έγιναν οι πρώτες προσπάθειες. Οι πρώτοι μαθητές πάθηκαν στη δεκαετία του 1860. Αλλά φεύγουμε έξω από τα όρια, τα χρονικά που έχουμε να μιλήσουμε. Του σημερινού θέματος. Να πω μια ερώτηση κι εγώ, ίσως είναι εκτός θέματος. Κι αν δεν έχετε ασχοληθεί, γιατί οι Σαρακατσαραίοι με τους Βλάχους έχουν αντιπαλότητα, κι αν έχουν? Μα έχουν να μοιράσουν ορεινά λιβάδια και χυμαδιά. Ποιος θα τα χτυπήσει? Δεν τους ανήκαν. Τα χτυπούσαν. Ξέρετε τι θα πει τα χτυπάω? Ναι. Ποιος δίνει τα περισσότερα λεφτά? Νομίζω ότι τελειώσαμε. Για να δώσω σπάνι στην Παναγία και καταστάθηκε για πρώτη φορά. Έτσι. Δεν μπορώ να το μαζέψω.